Εξαγριωμένοι οπαδοί της ερασιτεχνικής ποδοσφαιρικής ομάδας του Ετωλικού ξυλοκοπούν ανελαίητα τους επιβάτες ενός διερχόμενου αυτοκινήτου, οι οποίοι έτυχε να περνούν έξω από το γήπεδο του χωριού Νεάπολη, κοντά στο Αγρίνιο, όπου είναι η έδρα της τοπικής ομάδας του Ελαιοφύτου. Τα απίστευτης βιαιότητας επεισόδια άρχισαν αμέσως μετά τη λήξη του αγώνα μπαράζ για το τοπικό πρωτάθλημα μεταξύ των ομάδων Ελαιόφυτο Ετωλικό, που έληξε με σκορ 1-1 και οδήγησε την τοπική ομάδα σε προβιβασμό σε ανώτερη κατηγορία. Οι λιγοστοί άνδρες των ΜΑΤ που βρίσκονταν στο γήπεδο δεν κατάφεραν να συγκρατήσουν τους μενόμενους οπαδείς του Ετωλικού, που είχαν άγριες διαθέσεις. Οι ταραξίες εκτόξευσαν καπνογόνα κατά των φιλάθλων του Ελαιοφύτου και οι αστυνομικοί κατάφεραν να συλλάβουν έναν από τους επιτιθέμενους. Τα επεισόδια γενικεύτηκαν έξω από το γήπεδο και πήραν διαστάσεις σύραξης. Οι οπαδοί των δύο ομάδων επιδόθηκαν σε ανηλεή πετροπόλεμο και όσοι είχαν την ατυχία να βρεθούν μπροστά τους κινδύνευσαν να τραυματιστούν σοβαρά. Κατά την διαφυγή τους, οι οπαδοί του Ετωλικού κατέστρεψαν πολλά αυτοκίνητα για να εκτονωθούν, επειδή η ομάδα τους δεν ανέβηκε κατηγορία και τώρα βρίσκεται αντιμέτωπη και με την τιμωρία.